Το παν είναι το παράδειγμα. Τίποτε άλλο. Παράδειγμα και σιωπή και αγάπη. Η εμπειρία μου αυτό μου έδειξε. Και για τα παιδιά και για τους μεγάλους. Προπαντός για το μεγάλο. Γιατί αν τύχει και σχολιάσεις και μιλήσεις και κρίνεις αυτά που πιστεύει, αυτά που βάζει σε πράξη σε κάποιον άλλο, χτυπάς κατάμουτρα τον εγωισμό του. Και ο εγωισμός δεν θέλει, έστω και μέσα του, να αναγνωρίσει ότι αυτά που λες είναι σωστά. Δεν θέλει να του το πει κάποιος άλλος, δυστυχώς. Το παν είναι να μην μιλήσεις. Να μην μιλήσεις ως τη στιγμή που αυτός ή αυτή θα σου ζητήσει τη γνώμη σου. Το λέει πολύ ωραία ο Κύριος. Το ετούντι σε δίδου για όλα τα ζητήματα. Σου ζητά τη γνώμη σου, τότε θα την πεις. Αυτή είναι η δική μου εμπειρία. Με αυτά τα δύο είμαι τόσο ευτυχισμένη, τόσο γαλήνια, τόσο ήσυχη. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Είμαι ουρανός επάνω στη γη, αγάπη και σιωπή. Τίποτε άλλο δεν θέλω. Σας παρακαλώ γερόντισσα, αυτό το δεν υπάρχω που μας λέτε πώς δουλεύετε. Να σας πω, είναι τώρα 20 χρόνια της ζωής μου που το κατανόησα καλά. Όταν έρχεται ένας άνθρωπος και σου λέει τον πόνο του και εσύ εκείνη την ώρα έχεις το νου σου σε κάτι που αφορά τον εαυτό σου, ματαιοπονείς. Δεν θα βοηθηθεί καθόλου αυτός ο άνθρωπος. Όταν όμως ξεχάσεις ότι υπάρχεις και γίνεις αυτός, κι ας είναι κλέφτης, ψεύτης, δολοφόνος, και μπει στην ψυχή του και πεις «Θεέ μου, τον καημένο, πώς θα περάσει, τι θα κάνει», τότε εκεί που βρίσκεται, χωρίς να τον κατακρίνεις, χωρίς να τον καταδικάσεις, χωρίς να τον μισήσεις, ξεκινάς και λες «Μα ο Κύριος δεν είπε ότι έγινε άνθρωπος για να σηκώσει τα βάσανα τα ανθρώπινα και τις κακίες και όλα αυτά?» Και τότε γίνεσαι ένα με Αυτόν. Και αυτός ο άνθρωπος, ενώ ήρθε όλα απελπισία, φεύγει τώρα χαρούμενος, γιατί ξέρει ότι ο Χριστός είναι μαζί του και ότι τα προβλήματά του θα τα τραβήξει αγιώτικα. Λοιπόν, άμα γίνεις ο άλλος, ένας άνθρωπος έφυγε, άλλος έρχεται τρίτος, τέταρτος, πέμπτος. Το βράδυ λες, μα ποια είμαι εγώ από όλους αυτούς? Καμιά από αυτούς. Μα ποια είμαι λοιπόν? Μα δεν είμαι καμιά. Λοιπόν, τι γούστο. Τότε λέω, ας κοιτάζω το Χριστό και ας μην υπάρχω. Δεν με μέλει. Το είπα μια, το είπα δυο, το είπα τρεις. Άρχισαν να μου λένε, κρυώνεις? Ποιος θα κρυώνει αφού δεν υπάρχω? Πεινάς? Ποιος θα πεινάει αφού δεν υπάρχω? Σε πειράζουν τα καυσαέρια? Ποιον να πειράζουν αφού δεν υπάρχω? Και αυτοί νόμιζαν ότι ήμουν και λιγάκι σαλή. Οι άγγελοι είναι πάντα έτοιμοι να μας βοηθήσουν. Το έχω δει με τα μάτια μου, τα νοερά μάτια, και στην πιο δύσκολη στιγμή ακόμα. Να περνούν τσακάγια, ολόκληρη ομάδα με τα λαμπερά τους μάτια και να έρχονται κατά πάνω μου, μέσα στο δάσος, στη ζούγκλα, όταν ήμουν στην Ινδία, και να με κάνει ο Θεός αόρατη σε αυτά, σαν να μην υπήρχα. Δεν ήταν των αγγέλων η προστασία αυτή? Τι λέτε? Ύστερα από τέτοιες περιπέτειες, τίποτα δεν με τρομάζει. Και κάτι άλλο. Όταν αγαπούμε, οι άγγελοι γίνονται οι καλύτεροι μας συνεργάτες. Αυτοί έρχονται και όταν εμείς διερωτώμεθα, άραγε πού να πάω, άραγε αν πάω εκεί, τι θα βρω? Έκανα πολλές μετακινήσεις στη ζωή μου και τύχαινε να πηγαίνω από τόπο σε τόπο χωρίς να έχω καμιά ασφάλεια υλική και πάντα να έχω την προστασία των αγγέλων. Έλεγα και λέω, πάω από το καλό στο καλύτερο, και ας είναι και στο χειρότερο και στο πιο δύσκολο σωματικά, αλλά πάντοτε με χαρά, γιατί ήξερα ότι είναι στο πρόγραμμα του Θεού. Αυτό, παιδί μου, να το κάνεις όλον τον καιρό, όπου και αν βρίσκεσαι, όποιος και αν σε περιτριγυρίζει,
Όποιος και αν σε προσβάλλει ή σε στεναχωρεί, όποιος και αν σε αγαπά, όλα όσα γίνονται είναι στο πρόγραμμα του Θεού και γι' αυτό θα τα αγαπάς. Γερόντισσα, αυτή η κρυφή φωνή που ακούμε πολλές φορές είναι ο άγγελός μας. Ναι, και πρέπει να το αντιληφθούμε, να το διευκρινίσουμε και σιγά σιγά ο Θεός θα μας δώσει μια αγία δύναμη, δηλαδή τη διάκριση, για να τη βάζουμε σε πράξη. Όταν έχουμε χαρά, ηρεμία, αταραξία, είναι η χάρις του Θεού. Τότε δεν έχουμε ανάγκη οράματα και εμπειρίες, προπάντων αν είμαστε από αυτούς που τα επαναλαμβάνουμε. Γιατί αν είναι αληθινό ένα όραμα ή μια αγγελία πέρα από αυτή τη γη, δεν υπάρχει ούτε στο μυαλό μας, ούτε στη σκέψη μας, ούτε στη γλώσσα μας η δυνατότητα να πούμε τι ήταν και τι έγινε. Μόνο αλλάζει η ζωή μας και οι άλλοι βλέπουν τη διαφορά. Όταν έχεις βαθιά επιθυμία να κάνεις πάντα το θέλημα του Θεού, ο Θεός θα σου το αποκαλύψει. Αυτός ζητεί να στείλουμε το χέρι μας να πιάσει τη χάρη Του και η χάρη Του να μας οδηγήσει και το Άγιο Πνεύμα Του να μας φωτίσει. Και τότε είναι ένας παράδεισος πάνω στη γη. Και να μην έχεις αμφιβολίες αν είναι δεν είναι το θέλημα του Θεού, γιατί όταν έχεις αμφιβολίες δεν γίνεται σωστή η δουλειά. Και ύστερα μην ξεχνάς ότι σου το κάνει φανερό όταν δεν είναι θέλημά Του, γιατί τότε κλείνει όλες τις πόρτες. Όταν πηγαίνεις εδώ, πηγαίνεις εκεί και βλέπεις ότι όλα είναι κλειστά, άλλαξε δρόμο, μην επιμένεις με το δικό σου θέλημα, κάνε προσευχή και άλλαξε γνώμη. Πολλές φορές το θέλημά Του δεν μας φαίνεται ούτε δίκαιο, ούτε μας ταιριάζει, ούτε μας αρέσει. Αλλά όταν βλέπουμε ότι πίσω από αυτά είναι ένα βουνό, το βουνό της αγάπης Του, βλέπουμε ότι μόνο έτσι μπορούσαν να είναι τα πράγματα, εναρμονισμένα εν Θεώ.